Γεια σας. Χωρίς αυτά τα συστήματα που θα μιλήσουμε τώρα, αυτά τα υπέροχα πράγματα που ακούσατε πριν για την διαχείριση του φωτισμού, δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Ο φωτισμός δεν μπορεί να δουλέψει. Χρειάζεται ένα διεθνές στάνταρ για να γίνουν αυτά τα πράγματα. Να πατήσουν πάνω σε ένα πρότυπο. Και το πρότυπο, για να ξεκινήσουμε λίγο την παρουσίαση σας παρακαλώ, το πρότυπο λέγεται KNX. Ο οργανισμός KNX είναι ένας διεθνής οργανισμός που εδρεύει στις Βρυξέλλες. Δεν πρόκειται για κάποια μικροπατέντα κάποιας εταιρείας. Είναι ένας οργανισμός προτυποποίησης. Φτιάχνει πρότυπα και δηλαδή διεθνείς standards, τα οποία πρέπει να ακολουθούνται για να μπορέσουν να έχουμε σωστές εγκαταστάσεις στα κτίρια. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε το ελληνικό κομμάτι της KNX, όπου ο οργανισμός αυτός έχει μια αντιπροσωπεία σε κάθε χώρα και εμείς εδώ εκπροσωπούμε την Ελληνική Ένωση KNX, η οποία έχει τα δικά της μέλη και βεβαίως εκπροσωπεί τα συμφέροντα, λάθος η λέξη συμφέροντα, γιατί πάει σε εμπορικό κομμάτι, δεν ασχολείται με εμπορικό κομμάτια το KNX, εκπροσωπεί την KNX Association που εδρεύει στο Βέλγιο και είναι υπεύθυνη για τις προδιαγραφές. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο τι είναι η KNX. Κουνιέται το HDMI μάλλον. Εντάξει. Εδώ λοιπόν σας μιλάω εγώ, είμαι ο Νίκος Ογκλιάτης, είμαι πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης KNX, του ελληνικού παραρτήματος που επιβλέπει το διεθνές πρότυπο. Τα μέλη της ελληνικής KNX είναι αυτή τη στιγμή και είναι οι εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν προϊόντα, σχεδιάζουν και κατασκευάζουν προϊόντα KNX που πιστοποιούνται διεθνώς και βρίσκονται και έχουν έδρα την Ελλάδα. Σήμερα λοιπόν έχει ξεκινήσει με αυτά τα μέλη η KNX, αλλά λόγω του καταστατικού της KNX. Αύριο, και ετοιμαζόμαστε για όλους εσάς, το λέω, που είστε αρχιτέκτονες, που είστε πολιτικοί μηχανικοί, που γενικώς μηχανικοί, που είστε κατασκευαστές, ανοίγει η Ένωση, οπότε θα έχουμε μέσα στην Ένωση KNX τους αντιπροσώπους, τα εκπαιδευτικά κέντρα, τους ολοκληρωτές συστημάτων, system integrators, τα πανεπιστήμια, τις τεχνικές σχολές, μηχανικούς, όπως είπα προηγουμένως, κατασκευαστές κτηρίων και σπουδαστές. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας. Μόλις αλλάξουμε το καταστατικό μας, το οποίο έχουμε αποφασίσει, έχουμε πάρει απόφαση στο Διοικητικό Συμβούλιο και στη Γενική Συνέλευση να το κάνουμε, θα καλέσουμε για καινούρια μέλη. Τι θα μιλήσουμε σήμερα? Θα μιλήσουμε για το διεθνές πρότυπο των κτηριακών αυτοματισμών. Ποιο είναι αυτό το διεθνές πρότυπο, τι είναι αυτό το πρότυπο, ποιος είναι ο ρόλος του, το εύρος και τα πλεονεκτήματα της σωστής εφαρμογής στο σύγχρονο ξενοδοχείο. Πώς τα εφαρμόζουμε αυτά τα πράγματα. Τι είναι ένα πρότυπο? Ξεκινάμε με τα πλεονεκτήματα αυτού του συστήματος KNX. Πρότυπο λοιπόν, το KNX αποτελεί διεθνές πρότυπο, η N50090, σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά στάνταρς. Είναι ευρωπαϊκό στάνταρ. Δεύτερο ευρωπαϊκό στάνταρ που έχει να κάνει με το building automation. Το 5090 έχει να κάνει με τη διαδραστικότητα με το χρήστη. Πώς αυτό το πράγμα πρέπει να επικοινωνεί με το χρήστη. Αυτό εδώ πέρα το πώς πρέπει να εφαρμόζεται στα κτίρια. Είναι επίσης διεθνές στάνταρ. ISO. International Standards Organization. Αποτελεί διεθνές στάνταρ. Είναι κινέζικο στάνταρ. Έχει περάσει στην Ανατολική Ήπειρο, στην Ασιατική Ήπειρο. Είναι US στάνταρ. Έχει περάσει στα Αμερικάνικα στάνταρ. Άρα λοιπόν το σύστημα το KNX είναι ένα διεθνές σύστημα προτύπων για την εφαρμογή των τεχνολογιών στα έξυπνα κτίρια. Για πάμε λοιπόν. Πλεονέκτημά μας σαν οργανισμός είναι ότι
μέλη είναι οι μεγαλύτερες εταιρείες του πλανήτη. Μόνο σοβαρές εταιρείες έχουν ακολουθήσει το πρότυπο και δεν είναι και λίγες, όπως βλέπετε. Πάνω από 500 μέλη σε 47 χώρες του κόσμου. Οι περισσότεροι κατασκευαστές παγκόσμια παράγουν τα προϊόντα τους ώστε να είναι συμβατά με αυτή την τεχνολογία. Οι μεγάλοι κατασκευαστές δεν επενδύουν σε μικροτεχνολογίες. Στις πατέντες του καθενός που βγαίνει, έφτιαξα ένα συστηματάκι αυτοματισμού, να ασχοληθώ με αυτό. Μεγάλοι κατασκευαστές, ξέρω εγώ, Mitsubishi, Carrier, Philips, Daikin, τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να λέω και ονόματα εδώ πέρα, έτσι κι αλλιώς εμείς είμαστε έξω από το εμπορικό κομμάτι. Δεν πάνε να κατασκευάσουν προϊόντα συμβατά με άγνωστες τεχνολογίες, διότι δεν προστατεύονται από προδιαγραφές, δεν υπάρχει εμπορικό ενδιαφέρον, είναι πάρα πολύ μικρές οι αγορές που κυνηγάνε αυτά τα συστήματα και απαιτείται μεγάλη προσπάθεια και κόστος για να δημιουργηθούν εκπαιδευμένοι εγκαταστάτες. Το KNX έχει 120.000 τεχνικούς σε 181 χώρες του κόσμου. Βλέπετε ότι η κάλυψη του πλανήτη σε τεχνικούς είναι πλήρης. Δεν υπάρχουν τεχνικοί μόνο στη Σαχάρα. Εδώ πέρα στην Αφρική αυτό το γκρι που βλέπετε είναι η Σαχάρα. Εκεί. Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Αμερικανική Ήπειρος όλη, Ευρώπη, Ασία έχει περάσει το σύστημα και έχουμε πάνω από 120.000 τεχνικούς. Στην Ελλάδα έχουμε φτάσει τους 1964 σήμερα που το είδαμε, εκπαιδευμένους τεχνικούς και όλο εκπαιδεύουμε και νέους. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εφαρμόζοντας ένα διεθνές πρότυπο και τόσο ανοιχτό πρωτόκολλο, τόσο ανοιχτή τεχνολογία στην αγορά, έχουμε ανταγωνιστικότητα στο κόστος των υπηρεσιών, έχουμε ασφάλεια στη ζωή της εγκατάστασης λόγω πολλαπλών επιλογών σε τεχνικούς. Δεν μας έφτιαξε ένας τεχνικός στην εγκατάσταση, τον χάσαμε και μετά, δεν ξέρω, άλλαξε επάγγελμα, πήρε σύνταξη ή οτιδήποτε άλλο, μάλωσε με την εταιρεία στην οποία δουλεύει και μείναμε ξεκρέμαστοι. Έχουμε επιλογές από όλες αυτές τις χιλιάδες τεχνικούς που είναι επιστοποιημένοι στην Ελλάδα. Είναι κάτι αντίστοιχο με το αυτοκίνητό σας, το οποίο έχει αυτή την περίφημη φύσα κάτω από το τιμόνι που πηγαίνετε στον ένα τεχνικό, σας το επισκευάζει, πάτε στον άλλο τεχνικό, βάζει το διαγνωστικό επάνω, το διαβάζει, μπορεί να επέμβει στο αυτοκίνητο, να κάνει διάγνωση, να σας κάνει αλλαγές, να σας κάνει επισκευή. Αυτό σημαίνει διεθνές πρότυπο. Με ένα σύστημα κάποιας περιορισμένης τεχνολογίας και εύρους, δεν μπορούμε να έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Η KNX πιστοποιεί όλα τα προϊόντα ένα προς ένα σε πιστοποιημένα κέντρα ελέγχου, ανεξάρτητα κέντρα ελέγχου. Μέχρι στιγμής υπάρχουν 8.000 πιστοποιημένα προϊόντα. Δέσμευση και μεγάλη ιδιότητα του συστήματος KNX, του παγκόσμιου προτύπου, είναι ότι τα διαφορετικά προϊόντα από διαφορετικούς κατασκευαστές μπορούν να συνυπάρχουν στην ίδια εγκατάσταση. Δεν μας νοιάζει. Πάρτε ένα υλικό από την ABB, πάρτε ένα από τη Schneider Electric, πάρτε ένα από τη Siemens, βάλτε τα στην ίδια εγκατάσταση, μπορούν να μιλήσουν μεταξύ τους. Χάλασε ένα προϊόν της Α εταιρείας. Ωραία. Τι ρωτάτε, έχετε να μου δώσετε ανταλλακτικό αυτή τη στιγμή? Όχι. Καίγομαι, σεζόν, στο ξενοδοχείο μέσα. Τηλέφωνο, στη Β εταιρεία. Έχετε ένα ανταλλακτικό το οποίο να κάνει την ίδια περίπου δουλειά με αυτό που μου χάλασε? Έχω. Ωραία. Το έχω σε στόκ. Το παίρνετε από την άλλη εταιρεία, το βάζετε στην εγκατάσταση, το προγραμματίζει ο τεχνικός, τελείωσε. Το ξενοδοχείο δουλεύει, η εγκατάσταση δουλεύει. Όλα τα προϊόντα προγραμματίζονται με κοινό προδιαγραμμένο τρόπο και με το ίδιο εργαλείο προγραμματισμού. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι 120.000 παγκόσμια τεχνικοί χρησιμοποιούν το ίδιο εργαλείο προγραμματισμού. Έχει πρωτοτυποποιηθεί και ο τρόπος με τον οποίο προγραμματίζουμε. Γι' αυτό το λόγο και είναι εύκολο να βρείτε τεχνικούς που να κάνουν την ίδια δουλειά. Τα υλικά από διαφορετικούς κατασκευαστές, αυτό που σας είπα, μπορούν να αντικαταστήσουν το ένα το άλλο διατηρώντας τη λειτουργικότητα της εγκατάστασης. Δεν λέμε θα υποβαθμίσουμε την κατάσταση, δεν πειράζει τώρα, θα βάλουμε αυτό το υλικό, αλλά θα χάσουμε και 5 λειτουργίες. Όχι. Θα βάλουμε υλικό από άλλο κατασκευαστή και η εγκατάστασή μας θα συνεχίσει να δουλεύει κανονικά. Αυτό για το οποίο η KNX φωνάζει χρόνια και εγγυάται και ισχύει, και εγώ που έχω ξεκινήσει αυτό το σύστημα από
την τα πανεπιστημιακά μου χρόνια, ακούω αυτή τη λέξη, προς τα πίσω συμβατότητα. Δηλαδή, κάτι το οποίο αγοράζουμε σήμερα ή που αγοράσαμε το 1995 και το βάλαμε σε μια εγκατάσταση, μπορεί να μιλάει με τις συσκευές που παράγονται σήμερα. Δεν γίνεται obsolete. Δεν γίνεται, δηλαδή, δεν χάνει την αξία του, σταματώντας να επικοινωνεί με τα προϊόντα της νέας τεχνολογίας. Αυτά που φτιάχνονται σήμερα πάντα κρατώνται να είναι συμβατά προς τα πίσω, δηλαδή να μιλάνε με τα παλιά. Αυτό τι σημαίνει? Όλα αυτά που σας λέω σημαίνουν ανταγωνιστικότητα τιμών και προϊόντων. Έτσι. Για τα προϊόντα. Γιατί έχουμε πολλούς κατασκευαστές, άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε πολλές επιλογές. Το KNX είναι ένα ασφαλές σύστημα. Πολύ σημαντικό πράγμα για ένα ξενοδοχείο, το οποίο εκτίθεται η εγκατάσταση σε πάρα πολύ κόσμο. Μπορεί να συνδυαστεί με όλα τα μέσα επικοινωνίας που μπορούμε να έχουμε. Απλά καλώδια, ραδιοκύματα, ίντερνετ, Wi-Fi, τα πάντα. Για κάθε τρόπο σύνδεσης, λοιπόν, έχουμε ένα ασφαλές σύστημα. Διαφορετικούς τρόπους σύνδεσης, έτσι. Τι σημαίνει διαφορετικός τρόπος? Ότι περάσαμε ένα καλώδιο, βάλαμε ένα διακόπτη, δεν ξέρω, βάλαμε ένα αισθητήρα, αλλά αύριο θέλουμε να προεκτείνουμε αυτή την εγκατάσταση και δεν έχουμε τη δυνατότητα να περάσουμε καλώδια. Μπορούμε να συνεχίσουμε την εγκατάσταση με ένα ασύρματο KNX. Να στείλουμε τα δεδομένα απέναντι ασύρματα και να συνεχίσουμε την εγκατάστασή μας, χωρίς να περνάμε καλώδια από κάτω. Όλα αυτά με secure τρόπο και μέσα από τα ασύρματα δίκτυα. Η KNX έχει επιλέξει την κωδικοποίηση AES-128, η οποία είναι διεθνές στάνταρ. Είναι αυτό το στάνταρ, το 18033-3. Τι πάει να πει AES-128? Δεν ξέρω πόσοι εδώ υπάρχουν από κομπιουτεράδες, μαθηματικούς, δεν ξέρω, για να εκτιμήσουν αυτό το πράγμα που σας λέω εδώ. Σας λέω ότι με τον κατάλληλο κβαντικό υπολογιστή, κβαντική υπολογιστή είναι μια καινούρια τεχνολογία, καμία σχέση με αυτές που έχουμε εδώ πέρα. Είναι ότι πιο γρήγορο έχουμε στον πλανήτη σήμερα, που μας εξομοιώνει ακόμα και βιολογικές διεργασίες και γίνεται έρευνα πάνω σε βιολογικές διεργασίες. Με ένα τέτοιο υπολογιστή, λοιπόν, για να σπάσουμε την κωδικοποίηση, θα χρειαζόντουσαν 2,6 επί 10 στη 12η χρόνια για να σπάσει. Το 10 στη 12η, έτσι για όσους τα φέρνουν λίγο δύσκολα με τις δυνάμεις, σημαίνει 2,6 και από πίσω 12 μηδενικά χρόνια, για να καταλάβετε. Πρακτικά, τι σημαίνει αυτό, έτσι, ότι η ηλικία του σύμπαντος υπολογίζεται σε 1,3 επί 10,8 εκατομμύρια χρόνια. Δηλαδή, για να σπάσει το KNX χρειάζεται 200 φορές η ηλικία του σύμπαντος. Είναι τόσο ασφαλές το σύστημα. Γι' αυτό λοιπόν και προτείνεται, είναι το πρότυπο το οποίο προτείνεται για εγκαταστάσεις που έρχονται σε επαφή με το κοινό. Δεν είναι ένα σπιτάκι το οποίο το έχουμε κλειδωμένο το σύστημα μέσα στο σπίτι μας. Έχουμε μία εγκατάσταση που βγαίνει στο κοινό, έρχεται σε επαφή με το κοινό. Το πλεονέκτημα του KNX είναι ότι είναι IoT ready. Τι είναι αυτό το IoT? Ίσως το ακούτε, το διαβάζετε σε marketing. Είναι το περίφημο Internet of Things, δηλαδή απλά πράγματα χωρίς να μπλέκουμε με πολλούς όλους πληροφορικής. Είναι ο τρόπος να επικοινωνεί το κτίριο με το cloud, με το περίφημο Internet. Εντάξει. Γιατί να επικοινωνεί με το Internet? Διότι με αυτόν τον τρόπο η τεχνολογία με τους ορισμούς που έχει βάλει στο πρότυπο η KNX και τις έχει προδιαγράψει, επιτρέπει τη διαχείριση της εγκατάστασης από το cloud. Αυτό μέσα από την ασφάλεια που σας είπα προηγουμένως. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν απαιτείται γνώση αυτής καθ' αυτής της KNX τεχνολογίας για να γίνει ο έλεγχος του κτηρίου από το cloud. Δεν χρειάζεται κάποιος να είναι ειδικός πιστοποιημένος KNX. Πρέπει να είναι ένας μηχανικός, ένας επιστήμονας που γνωρίζει το αντικείμενο που θέλει να προσφέρει στο κτίριο, θα πάρει τα δεδομένα από το κτίριο με αυτή την τεχνολογία IoT, η οποία φτιάχτηκε για να ανεξαρτοποιήσει την εγκατάσταση από εξειδικευμένους τεχνικούς. Θα πατήσει βεβαίως την εγκατάσταση των τεχνικών επάνω, δεν την ακυρώνει, αλλά θα δώσει τη δυνατότητα σε κάποιον, για παράδειγμα, που είναι ειδικός στην ενέργεια, να
παρέχει υπηρεσίες εξοικονόμησης ενέργειας από μακριά στο κτίριο, γιατί είναι ειδικό σε αυτό το πράγμα, χωρίς να χρειάζεται να πάει να σπουδάσει όλο το KNX. Ξέρει τα μαθηματικά μοντέλα, ξέρει τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να στείλει δεδομένα και να πάρει δεδομένα από ένα κτίριο και να επηρεάσει τη λειτουργία του. Εντάξει, άρα λοιπόν, εξειδικευμένοι τεχνικοί και επιστήμονες σε κάθε τομέα μπορούν να παρέχουν απομακρυσμένες υπηρεσίες χωρίς να γνωρίζουν τις λεπτομέρειες της εγκατάστασης. Αυτό είναι πολύ καινούρια τεχνολογία. Άνοιξε προς το κοινό φέτο και είναι open. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένας. Πλεονεκτήματα ενός KNX είναι ότι ο έλεγχος είναι αποκεντρωμένος. Ένας τρόπος για να επικοινωνήσουν τα συστήματα μεταξύ τους είναι να έχουμε ένα κέντρο, να συνδέονται όλα πάνω σε ένα κέντρο και να επικοινωνούν μέσα από αυτό το κέντρο. Έχουμε ένα κεντρικό υπολογιστή και επικοινωνούν μεταξύ τους. Αυτό δεν είναι KNX. Αυτός είναι ο κάκιστος τρόπος επικοινωνίας, διότι αν αστοχήσει το κέντρο, χάνουμε τη διαδρομή ανάμεσα στους κόμβους. Δεν μπορεί να επικοινωνήσουν τίποτα με τίποτα. Χάσαμε λοιπόν ένα κέντρο, χάσαμε όλο το σύστημα. Το KNX λοιπόν είναι αυτό. Δηλαδή, μπορούν τα πάντα να μιλήσουν ταυτόχρονα με τα πάντα. Γιατί η λογική των υλικών είναι κατανεμημένη στους κόμβους. Η κάθε συσκευή KNX είναι έξυπνη. Περιέχει μέσα έναν μικροϋπολογιστή, τρέχει πρόγραμμα. Άρα λοιπόν, αν χαλάσει κάτι, θα χαλάσει μόνο αυτό το κάτι. Δηλαδή, ένας διακόπτης χάλασε, δεν θα ανάβει ένα φως. Μια μονάδα στον πίνακα χάλασε, δεν θα ανεβοκατεβαίνει ένα ρολό. Δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει και η θέρμανση, θα σταματήσει και η ψήξη, θα σταματήσουν και τα άλλα φώτα. Όχι. Γι' αυτό λοιπόν το σύστημα είναι ασφαλές. Βλέποντας βέβαια αυτές τις διασυνδέσεις, τρομάζετε και νομίζετε ότι αυτά είναι καλώδια. Δεν είναι καλώδια. Είναι λογικές συνδέσεις. Είναι δηλαδή η δυνατότητα που παρέχει το σύστημα κάθε κόμβος να επικοινωνεί με όλους τους υπόλοιπους. Η εγκατάσταση είναι πανεύκολη να γίνει, γιατί γίνεται πάνω σε ένα καλώδιο. Όλα. Μέσα στους τοίχους δηλαδή μπορούμε να περάσουμε ένα και μόνο καλώδιο και να ελέγχουμε τα πάντα. Από ηλεκτρικά αυτοκίνητα, από οθόνες αφής, από μπαταρίες, από θερμοστάτες, από αισθητήρες αέρα, φωτοβολταϊκά, όλα τα πάντα. Τα ελέγχουμε μέσα από ένα καλώδιο. Θέλουμε να επεκτείνουμε την εγκατάστασή μας. Επεκτείνουμε αυτό το καλώδιο. Πιάνουμε, το ματίζουμε, το στρίβουμε, πάμε παραπέρα, ενώνουμε τον επόμενο αισθητήρα μας, την επόμενη μονάδα μας που θέλουμε να κάνουμε έλεγχο. Το KNX υποστηρίζει όλες τις λειτουργίες που μπορείτε να φανταστείτε σε ένα ξενοδοχείο και όλους τους σημαντικούς κατασκευαστές. Έτσι. Εδώ το KNX μπορεί να μιλάει με όλα τα διεθνή πρωτόκολλα, με το BACnet, με το Modbus, με το DALI που θα έχετε ακούσει για τα φώτα, με το DMX που παίζουν εδώ οι κύριοι με το φωτισμό, να διαχειρίζεται ζεστό νερό, να φορτίζει αυτοκίνητα, να διαχειρίζεται την ενέργεια του κτηρίου, να διαχειρίζεται το access control, την πρόσβαση στις πόρτες του ξενοδοχείου, γενικώς του καταλύματος, να διαχειρίζεται θερμοκρασία, ηλεκτρικά ρολά, το φωτισμό που σας είπα στην εισαγωγή μου, την ασφάλεια του κτηρίου, γεννήτριες, δεξαμενές, όλα τα ηλεκτρομηχανολογικά, όλες τις πισίνες, τα ζεστά νερά και σας άφησα τελευταίο και το πιο όμορφο, την αυτόματη αναγνώριση παρουσίας μέσα στα δωμάτια. Είναι ένα ολόκληρο θέμα που θα μπορούσαμε να μιλάμε για μία εβδομάδα για αυτό το θέμα. Αλλά είναι η τεχνολογία που θα φέρει επανάσταση στο ξενοδοχείο, διότι μπαίνει ο άλλος μέσα στο δωμάτιο και καταλαβαίνει ότι μπήκε μέσα στο δωμάτιο. Μπήκαν δύο, δεν μας πειράζει. Ξέρουμε ότι το δωμάτιο έχει κόσμο μέσα. Έφυγε ο ένας, έμεινε ένας δεύτερος. Το ξέρει το σύστημα. Τι σημαίνει αυτό για το ξενοδοχείο? Σημαίνει ότι τα φώτα θα τα κλείσουμε όταν θα αδειάσει το δωμάτιο, τον κλιματισμό θα τον κλείσουμε και θα γλιτώσουμε ενέργεια. Δεν σας λέω τίποτα παραπάνω σε αυτό. Περισσότερα μπορείτε να έρθετε στο περίπτερο της KNX Ελλάδας, που είναι εδώ 2 βήματα παραπέρα, να σας πούμε περισσότερα πράγματα. Συμβάλλει το KNX στην αναβάθμιση της ενεργειακής κλάσης του κτηρίου. Για όσους εδώ είναι μηχανικοί, θα έχουν δει μέσα στον KENAC, μέσα στις φόρμες που συμπληρώνουν, ότι υπάρχει ειδικό πεδίο που πάμε και βάζουμε
ένα τσεκ εκεί αν έχει ηλεκτρονικά συστήματα το κτίριο διαχείρισης ενέργειας. Η εφαρμογή λοιπόν αυτής της τεχνολογίας είναι σύμφωνη με τον ΚΕΝΑΚ, μας ανεβάζει την ενεργειακή κλάση και εγώ που βλέπω σαν ενεργειακός επιθεωρητής συνεχώς και μετράω κτίρια, αν δεν βάλουμε ένα τέτοιο σύστημα μέσα, Α+ δεν μπορούμε να το βγάλουμε με τίποτα το κτίριο. Ας βάλουμε ηλιακά, ας βάλουμε καλή μόνωση, Α+ δεν πρόκειται να βγει το κτίριο. Α+ θα βγει μόνο με ηλεκτρονική διαχείριση. Και ξέρετε τι σημαίνει Α+. Α+ σημαίνει και αν θυμάμαι καλά τον νόμο, 10% παραπάνω δόμηση. Δίνει δικαίωμα παραπάνω τετραγωνικών ο νόμος. Τώρα, είναι το καλύτερο σύστημα που μπορεί να υπάρξει. Το KNX. Σαν μηχανικός πληροφορικής, και μάλιστα με διδακτορικό και όλα, σας λέω όχι. Μπορεί και όχι. Η απόφαση να επιλέξουμε το σύστημα KNX σε μια εγκατάσταση ισοδυναμεί με την απόφαση στο εξής δίλημμα. Έχουμε να διαλέξουμε ανάμεσα σε Android, σε iOS, σε Windows, με όλα τους τα προβλήματα και με όλα τους τα στραβά και ανάποδα που μπορεί να υπάρχουν. Αλλά με χιλιάδες άτομα τα οποία τα υποστηρίζουν, με εκατοντάδες developers από πίσω και όλα αυτά τα οποία ζείτε χρησιμοποιώντας αυτή την τεχνολογία. Τα καλά συστήματα που μπορούμε να φτιάξουμε εμείς οι μηχανικοί μπορούν να τα υποστηρίξουν πάρα πολύ λίγοι. Εντάξει. Δεν ακολουθούν διεθνείς στάνταρς. Η συντριπτική πλειοψηφία της αγοράς δεν αναπτύσσει εφαρμογές, για τους λόγους που σας είπα στην αρχή, και για να λειτουργήσουν απαιτείται ειδικό hardware. Τελικά, λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα πάμε στο τέλειο, στο άριστο για ερευνητικούς σκοπούς που δεν μπορεί να το υποστηρίξει κανένας. Προτιμάμε το διεθνή στάνταρ. Εσείς τι θα επιλέγατε? Στον υπολογιστή σας βάζετε Windows. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Το δίλημμα κάτω μόνος σου. Τεράστιο δίλημμα στην αγορά που αντιμετωπίζουμε. Έρχονται λοιπόν, σκεφτήκαν οι πολιτές να πάνε στον κόσμο, να κατεβαίνουν στον κόσμο και να πει εσείς μπορείτε να εγκαταστήσετε με ένα app μία εγκατάσταση αυτοματισμού. Και σας ρωτάω εγώ, είστε αυτοματιστές? Γνωρίζετε από ηλεκτρολογία, γνωρίζετε από μηχανολογία, σαν αρχιτέκτονες, σαν ιδιοκτήτες καταλυμάτων, τι θα πάτε να πειράξετε? Σας δίνουν ένα εργαλείο. Θα πάτε να πειράξετε την ηλεκτρομηχανολογική εγκατάσταση με ένα app. Το ξέρετε εσείς την εγκατάσταση. Ξέρετε μηχανολογία. Ξέρετε όλα αυτά τα οποία πρέπει να γνωρίζετε για να κάνετε μια εγκατάσταση? Όχι. Είναι το ξενοδοχείο. Είναι η εγκατάσταση με τα περισσότερα υποσυστήματα. Έχει θέρμανση, έχει κλιματισμό, έχει φωτισμό, έχει τηλεπικοινωνίες. Έχει 1002 πράγματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσετε. Και θα τα κάνετε όλα αυτά με ένα app. Και μάλιστα θα μπορεί να το χρησιμοποιήσει, λέει, ένας, αυτά ακούμε στην αγορά, και θα διαχειρίζεται όλο το ξενοδοχείο του. Θα προγραμματίζετε, λέει, το ξενοδοχείο σας από ένα app. Σας πούλησαν την τεχνολογία και μετά βγάλετε άκρη μόνοι σας. Τα είπαμε όλα αυτά. Ακόμα και σε μια απλή εφαρμογή φωτισμού, να πάτε να πάρετε ένα σύστημα φωτισμού, να το βάλετε σε ένα κατάλημα, εγκλωβίζεστε στα υλικά ενός κατασκευαστή. Τέλος. Σας έκανε μια καλή τιμή στην αρχή, το βάλατε το σύστημα, μετά χάλασε κάτι. Όταν θα έχω ανταλλακτικό ή στην τιμή που θέλω εγώ. Δεν έχετε την ανταγωνιστικότητα που προσφέρει το KNX. Συνοπτικά σας λέω, και αυτά είναι επίσημα από τις διεθνείς μελέτες τις οποίες έχουμε κάνει και μας δίνουν στα διεθνή συνέδρια. Τώρα, το τελευταίο αυτό εδώ πέρα το πήρα από το Διεθνές Συνέδριο στο Βερολίνο, που κάναμε τον Οκτώβριο, 16 Οκτωβρίου. Διεθνές πρότυπο είναι το KNX. Έλεγχος φωτισμού σκίασης. Κάνουν και τα άλλα συστήματα. Συνεργασία με άλλα συστήματα. Δεν κάνουν. Κάνει μόνο το KNX. Έλεγχο κλιματισμού και διάγνωση βλαβών. Αυτόματη διάγνωση βλαβών. Μόνο το KNX. Ανίχνευση παρουσίας μέσα στα δωμάτια. Μόνο το KNX. Έλεγχο ροής ενέργειας. Μόνο το KNX. Αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Να μην τα πω ένα-ένα για να κερδίσουμε το χρόνο. Κοιτάξτε τι γίνεται, γι' αυτό είναι επίσημη στατιστική.
Τι σημαίνει λοιπόν? Το σύστημα αυτό είναι μια ασφαλής επένδυση με ανταγωνιστικό κόστος. Λόγω της εναλλακτικότητας των προμηθευτών και των υλικών, της εναλλακτικότητας των τεχνικών που μπορούμε να βρούμε, της υψηλής ποιότητας των προϊόντων που σας περιέγραψα προηγουμένως και της προς τα πίσω συμβατότητας για να έχουμε διάρκεια στο χρόνο. Τι πρέπει να καλύπτει? Πάμε στο δεύτερο σκέλος της ομιλίας. Τι πρέπει να καλύπτει η εγκατάσταση? Η εγκατάσταση λοιπόν σε ένα ξενοδοχείο, το πρώτο το οποίο πρέπει να στοχεύει είναι την ευκολία και τη διαισθητική λειτουργία των δωματίων. Δεν μπορεί να μπαίνει ο άλλος μέσα σε ένα ξένο περιβάλλον, ο guest, να πατάει κουμπάκια και να παίζει πιάνο, όπως λέμε, μέσα στα δωμάτια. Πρέπει να είναι απλά τα πράγματα. Πρέπει να υποστηρίζει άτομα με ειδικές ανάγκες. Πρέπει να έχει σαφήνεια στις ενδείξεις, χωρίς ενόχληση, ειδικά της φωτεινότητας από τα ενδεικτικά λαμπάκια. Πάμε και βλέπουμε διάφορα συστήματα, μας φωνάζουν να τα πετάξουμε, γιατί διαμαρτύρονται οι πελάτες ότι δεν μπορούν να κοιμηθούν το βράδυ. Γιατί όλα έχουν ενδεικτικά λαμπάκια και γίνεται μια δισκοτέκ μέσα το δωμάτιο, μόνο από τα ενδεικτικά λαμπάκια από τους διακόπτες. Εντάξει, όλα αυτά απαγορεύονται μέσα στα ξενοδοχεία. Θέλουμε θερμοκρασιακή άνεση. Δεν μπορεί να ανεβοκατεβαίνει η θερμοκρασία με τον ένα και με τον άλλο τρόπο μέσα στο δωμάτιο. Πρέπει να έχουμε μια σταθερή θερμοκρασία και να καταλαβαίνει το έξυπνο σύστημα ότι την ώρα πάει να κοιμηθεί ο άλλος, ότι κοιμήθηκε ο άλλος, πάτησε το κουμπάκι που λέει ύπνος, sleep, αρχίζει και ακολουθεί την καμπύλη θερμοκρασίας του σώματος, όπου πέφτει την ώρα που κοιμόμαστε. Άρα λοιπόν πρέπει και εμείς να του ανεβάζουμε το κλιματιστικό, μην το έχουμε και παγώνει το βράδυ, για να μπορέσει να κοιμηθεί άνετα. Αυτά είναι έξυπνα πράγματα που οδηγούν σε εξοικονόμηση ενέργειας, αλλά και σε άνεση στον guest που έχουμε στο δωμάτιο. Πρέπει να είναι ανθεκτικά τα χειριστήρια. Καταλαβαίνετε, τόσος κόσμος πάει και πατάει χειριστήρια για να χρησιμοποιήσει τα φώτα, τα ρολά, τη θέρμανση. Πρέπει να υλοποιούμε εξοικονόμηση ενέργειας. Το κέντρο κόστους ενός ξενοδοχείου τα κέντρα κόστους ενέργειας είναι 2 και μόνο 2 στο ξενοδοχείο. Είναι το ζεστό νερό χρήσης και ο κλιματισμός. Αυτά τα 2 λοιπόν πρέπει να τα διαχειριστούμε, γιατί σημαίνει λεφτά στη τσέπη μας. Ειδικά τώρα με τις τιμές που έχουν εκτοξευθεί. Τα δωμάτια πρέπει να συνεργάζονται με τις υποδομές. Δεν πρέπει να είναι ανεξάρτητα. Βάλαμε ένα έξυπνο σύστημα στα δωμάτια, αλλά από κάτω στα μηχανολογικά δεν κάναμε τίποτα. Θα πρέπει την ώρα που κάποιος βάζει μπρος τον κλιματισμό, κάποιος ο οποίος ανοίγει τη βρύση, να καταλαβαίνει το σύστημα ότι θα χρειαστεί ζεστό νερό, ότι θα χρειαστεί να προετοιμάσει κλιματισμό, να προετοιμάσει οι αντλίες θερμότητας να λειτουργήσουν με τον αντίστοιχο τρόπο. Άρα πρέπει να επικοινωνήσει με την υποδομή. Ανεξάρτητα συστήματα δεν δουλεύουν καλά. Πρέπει να συνεργάζονται τα υποσυστήματα, δηλαδή το δωμάτιο μαζί με τις υποδομές μηχανολογικές. Συνεχίζουμε. Αναγνώριση βλαβών. Πρέπει να ξέρουμε τι μας γίνεται. Ειδικά τώρα στις μέρες μας, όπου έχουμε καταντήσει να είναι η εποχή των claims, των δικηγόρων και των παραπώνων. Κοιτάνε οι πελάτες το πώς θα βρουν ένα πρόβλημα μέσα στο δωμάτιο για να πάνε να κάνουν claim στη ρεσεψιόν και να πούνε δώσε μου φθηνότερα την τιμή του δωματίου. Με την αναγνώριση βλαβών που μπορούμε να κάνουμε με το KNX, τα γλιτώνουμε όλα αυτά. Γιατί σε έγκυρο χρόνο καταλαβαίνουμε ότι έχουμε βλάβη και πάμε και ειδοποιούμε τον τεχνικό, γνωρίζοντας και μάλιστα και ποιοι είναι και οι κωδικοί βλάβης. Γιατί έχουμε ένα διεθνές στάνταρ, το οποίο μιλάει με τα κλιματιστικά που σας είπα, που έχουν βγάλει προϊόντα συμβατά με το KNX. Έλεγχο φωτισμού, βέβαια, πρέπει να υλοποιούμε, κλιματισμού και σκίασης, παραγωγή και διανομή ζεστού νερού χρήσης, έλεγχο των εναλλακτικών πηγών ενέργειας. Τι να το κάνω, να βάλω τα φωτοβολταϊκά επάνω ή να βάλω ηλιακούς συλλέκτες για την ψήξη θέρμανση στο κτίριο και να μην τα εκμεταλλεύομαι στο έπακρο. Πρέπει να στίβουμε την ενέργεια, να τραβάμε πρώτα από τις ανανεώσιμες πηγές και μετά να χρησιμοποιούμε την οποιαδήποτε ηλεκτρική ενέργεια ή θερμική ενέργεια που την πληρώνουμε σε πετρέλαιο ή σε ρεύμα. Πρέπει να κάνουμε ανάκτηση ενέργειας. Μην πετάμε την ενέργεια προς τα έξω. Πάμε σε ξενοδοχεία και βλέπουμε τα κλιματιστικά να δουλεύουν στο full και ο καυτός αέρας να πετιέται έξω. Δηλαδή, τι κάνουμε? Πάρουμε ένα παράδειγμα, έτσι τυχαίο, τη Μύκονο. Προσπαθούμε να ζεστάνουμε τη Μύκονο το καλοκαίρι. Γιατί να τη ζεστάνουμε? Πάρουμε τον καυτό αέρα από τα κλιματιστικά και να τον πάμε να τον κάνουμε ζεστό νερό. Το κάνουμε ζεστό νερό χρήσης. Αυτά μπορούμε να τα κάνουμε με τα συστήματα KNX.
μετρήσεις και στατιστικά στοιχεία. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το να μετρήσουμε πράγματα σε ένα ξενοδοχείο και να πάρουμε διοικητικές αποφάσεις. Εδώ θέλω λίγο παραπάνω, πιο δυνατή μηχανή να βάλω. Εδώ θέλω ένα καλύτερο κλιματιστικό. Ένα πληροφοριακό εργαλείο είναι το πρώτο πράγμα που μας μάθανε στο Πολυτεχνείο, σε ένα αντίστοιχο μάθημα πληροφορικής. Μόλις μπήκε ο καθηγητής μέσα, θυμάμαι τον Γιώργο τον Παυλίδη, που λέει το το ηλεκτρονικό σύστημα, ο υπολογιστής, είναι πώς το είχε πει, είναι εργαλείο διοικητικό. Γιατί παρέχει πληροφορίες στη διοίκηση να πάρει αποφάσεις. Λήψη αποφάσεων. Γιατί έχω στατιστικά δεδομένα, έχω μετρήσεις για να μπορέσω να πάρω αποφάσεις. Συνεργασία με το Smart Grid. Το αντιμετωπίζετε όλοι. Smart Grid ποιο είναι? Το δίκτυο παροχής ηλεκτρικής ενέργειας, που πλέον μπορούμε να προσφέρουμε ενέργεια στο δίκτυο και να μας αφαιρεί το αντίστοιχο κόστος και μπορούμε να τραβάμε ενέργεια. Εντάξει. Σήμερα στην Ελλάδα αυτό το ακούμε με τα φωτοβολταϊκά, έτσι, και με τον όρο net metering. Τον έχετε ακούσει όλοι, σας είναι κατανοητός. Έξυπνη φόρτιση ηλεκτρικών αυτοκινήτων, απομακρυσμένη διαχείριση από τεχνικούς και βεβαίως ασφάλεια. Πώς επιτυγχάνονται οι στόχοι. Δυστυχώς, το μπαλάκι πέφτει σε αυτούς που επιλέγουν τεχνικούς. Διότι το KNX δεν είναι ένα σύστημα το οποίο είναι μαγικό. Δηλαδή, βάλατε ένα KNX και κάνει μαγικά πράγματα. Κάποιος πρέπει να το προγραμματίσει. Και αυτός που πρέπει να το προγραμματίσει πρέπει να γνωρίζει τι κάνει. Ωραία. Μάθαμε KNX. Η KNX, σαν οργανισμός, δεν πιστοποιεί ότι κάποιος είναι και μηχανολόγος, είναι και ηλεκτρολόγος. Πιστοποιεί ότι ξέρει την τεχνολογία, την KNX. Να το κάνω πιο απτό το παράδειγμα. Πήγατε σε ένα σεμινάριο, οποιοδήποτε από εσάς, και μάθατε να σχεδιάζετε με AutoCAD. Παίρνετε εκεί το ποντίκι, τραβάτε γραμμές, μάθατε όλες τις λειτουργίες του AutoCAD. Μπορείτε να φτιάξετε σπίτι? Όχι. Άρα λοιπόν, οι τεχνικοί πρέπει να είναι και γνώστες αυτού του πράγματος που πάνε να φτιάξουν. Τι πάνε να πει, πειράζω τα ηλεκτρομηχανολογικά? Ξέρω και NX. Ωραία, ξέρω. Τα ηλεκτρομηχανολογικά, γιατί τα ξέρεις να τα πειράξεις? Στέλνεις εντολές να ανοίξουν, να κλείσουν βαλβίδες, να τρέξει νερό, με τι ταχύτητα, με τι πιέσεις, γιατί όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν θέλει γνώση μηχανολογίας. Και εδώ είναι που παίρνουμε το μεγάλο feedback από την αγορά και τα μεγάλα παράπονα από την αγορά. Η εφαρμογή των αυτοματισμών πρέπει να γίνεται με εφαρμογή των αντίστοιχων μαθηματικών μοντέλων λειτουργίας. Δηλαδή, οι μηχανικοί που τα εφαρμόζουν, οι τεχνικοί, πρέπει να ξέρουν το τι δουλεύουν και πώς δουλεύει αυτό το πράγμα που πάνε να αγγίξουν. Η διαισθητική εφαρμογή πολλές φορές λέει, έλα μωρέ, θα βάλω το θερμοστάτη εκεί πέρα, όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία λίγο, εγώ θα βάζω μπρος το κλιματιστικό και θα παίζει, θα πέφτει η θερμοκρασία. Μάλιστα. Και εσείς νομίζετε ότι αυτό το πράγμα δούλεψε και ότι δουλεύει. Για να δούμε λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε και τι κάνουμε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι αυτό. Πρέπει δηλαδή να ξεκινήσουμε, ας πούμε ότι αυτή είναι μια επιθυμητή θερμοκρασία. Πρέπει να ξεκινήσουμε, να πιάσουμε τη θερμοκρασία και να μείνουμε σταθεροί. Εάν δεν ξέρουμε τι κάνουμε, αυτό το οποίο κάνουμε είναι μια λάθος εγκατάσταση. Φαινομενικά δουλεύει, διορθώνει συνέχεια τη θερμοκρασία και τι κάνει? Ανοιγοκλίνει συνέχεια τον κλιματισμό, ανοιγοκλίνει συνέχεια τη θέρμανση, με αποτέλεσμα να καταπονούμε τα μηχανήματα, να χαλάμε τα μηχανήματα, να τρώμε τις ηλεκτροβάνες μας, να καταστρέφονται οι έδρες από κάτω και να τα πληρώνει όλα αυτά ο ξενοδόχος. Σε όλα αυτά τα οποία βλέπετε, είναι κάποια διάφορα μαθηματικά παραδείγματα, όλα αυτά εδώ τα κόκκινα που σας έχω ζωγραφίσει είναι χαμένη ενέργεια. Για όσους έτσι λίγο τους αγγίζει η μαθηματική ορολογία, σας λέω ότι αυτά εδώ τα εμβαδά, είναι κάτι ολοκληρώματα εκεί πέρα, έτσι, τα οποία είναι χαμένη, πεταμένη ενέργεια. Χάσαμε ενέργεια εδώ, χάσαμε ενέργεια εδώ. Και σε αυτό το σύστημα το οποίο ταλαντώνει συνέχεια και εσείς νομίζετε ότι έχετε σταθερή θερμοκρασία μέσα στα δωμάτια, το μόνο που κάνετε είναι εσαΐ να χάνετε ενέργεια. Σε αυτό εδώ το σύστημα έχετε καταφέρει μετά από λίγο χρόνο, αφού χάσατε αρκετή ενέργεια, να πιάσετε τελικά την επιθυμητή θερμοκρασία, αλλά εδώ έχετε καταστρέψει την ηλεκτροβάνα σας. Πάει, τη διαλύσατε. Από αυτά εδώ λοιπόν τα συστήματα καταναλώνεται, όπως βλέπετε, άσκοπη ενέργεια και προκαλούνται βλάβες στο μηχανολογικό εξοπλισμό. Δηλαδή, το μόνο σωστό που έχει γίνει
από αυτές τις τρεις περιπτώσεις είναι αυτό το κομμάτι, όπου πιάσαμε εδώ μία επιθυμητή θερμοκρασία, αλλά συνεχώς και εσαΐ διορθώνουμε το λάθος μας. Κάνουμε συνέχεια διόρθωση λάθους. Το σωστό σύστημα είναι αυτό. Πληρώσαμε την ενέργεια και μετά πληρώνουμε εδώ μία μικροενέργεια, ένα πολύ μικρό ποσοστό για να την κρατάμε σταθερή. Αυτό. Δεν χάνουμε τίποτα. Δεν υπάρχει πουθενά κόκκινο. Το βλέπετε. Περισσότερα στο περίπτερο της KNX. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πώς επιτυχάνονται οι στόχοι. Πρέπει να εφαρμόσουμε την τεχνολογία KNX Secure. Αυτό βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Μην αφήνετε τα ξενοδοχεία να δουλεύουν ξέφραγκο αμπέλι, που το βλέπουμε παντού. Δηλαδή, πάει ένας που ξέρει 5 κόλπα με ένα λάπτοπ, τραβάει ένα διακόπτη, βάζει το λάπτοπ συνδέει στο διακόπτη του κρεβατιού του και κάνει το ξενοδοχείο κόλαση. Πανεύκολα μπορεί να γίνει. Σας κρούω τον κόδωνα του κινδύνου. Εφαρμογή, θα το ζητάτε. Οι μηχανολόγοι, οι ιδιοκτήτες, οι αρχιτέκτονες, θέλουμε KNX Secure. Επίσης, επειδή όλοι στα ξενοδοχεία έχουμε δίκτυα δεδομένων και όλα περνάνε μέσα από τα δίκτυα δεδομένων, υποχρεωτικά θα ζητάτε, γράψτε το, πάρτε το φωτογραφία, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνετε τι είναι. Θα ζητάτε να εγκαθίσταται σε διαφορετικό VLAN το KNX σύστημα. Γιατί? Ολόκληρη διάλεξη για ποιο λόγο. Η εφαρμογή της ασφάλειας σε επίπεδο δικτύων IP. Δεν μπορεί να μπαίνει ο καθένας μέσα, οι πελάτες να μπαίνουν μέσα και να βλέπουν το σύστημα. Πάω σε ξενοδοχεία, ανοίγω το λάπτοπ και βλέπω όλο το σύστημα. Όλα τα δεδομένα να τρέχουν, το KNX. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, είναι απαράδεκτο. Έτσι. Η τεχνολογία είναι εκεί, το KNX το δείχνει. Οι τεχνικοί όμως πρέπει να τα εφαρμόσουν αυτά τα πράγματα. Και έρχομαι σε αυτό. Στην πιστή εφαρμογή των κανόνων εγκατάστασης. Για όλα αυτά υπάρχουν οδηγίες. Τα λέμε, τα φωνάζουμε στην KNX. Υπάρχει πρότυπο, αυτό σημαίνει πρότυπο. Διαβάζουμε το πρότυπο και το εφαρμόζουμε. Έχουν σκεφτεί πολλοί άνθρωποι, πολλοί μηχανικοί, πολλοί επιστήμονες και έχουν φτιάξει αυτό το πρότυπο για να είναι ασφαλές το σύστημα. Και επίσης, μία συμβουλή που έχουμε να δώσουμε είναι κατά το δυνατόν ελάχιστη πρόσβαση μη εγκεκριμένων ατόμων στην καλωδίωση και στα υλικά KNX. Φροντίστε να κάνετε τις εγκαταστάσεις σας με τέτοιο τρόπο που να μην ανοίγετε την όρεξη σε κακούς να πάνε να βάλουν χέρι. Όπως δεν βάλετε τα συστήματα πληροφορικής ελεύθερα μέσα στα δωμάτια να πηγαίνει ο άλλος στα routers και τα switches και να κάνει ό,τι θέλει, έτσι ακριβώς θα πρέπει να προστατεύετε και τις υποδομές του συστήματος KNX. Η εγκατάσταση των υλικών θα πρέπει να είναι μόνο πιστοποιημένα υλικά, για να εγγυόμαστε όλα τα προηγούμενα που σας είπα παραπάνω, όλη την ομιλία την παραπάνω. Και να φέρουν το σήμα KNX, όχι απλώς συμβατά με KNX. Έλα, το δικό μου είναι βασισμένο, λέει, πάνω σε KNX. Όντως. Και τα βλέπουμε. Τα πρωτόκολλά τους δουλεύουν, μιλάνε με KNX. Όμως δεν είναι τεσταρισμένα από διεθνή εργαστήρια. Πάμε σε εγκαταστάσεις να λύσουμε προβλήματα και βλέπουμε ότι αυτά τα υλικά δεν ακολουθούν το πρότυπο και δημιουργούν πρόβλημα στην εγκατάσταση. Γιατί είναι συμβατά με KNX. Και τα περισσότερα θα τα δείτε, δεν φέρνουν το λογότυπο του KNX. Δηλαδή γράφουν KNX, αλλά δεν βλέπετε αυτό. Το οποίο αν ήταν λίγο έτσι πιο μεγάλο, θα βλέπατε ότι δίπλα έχει και το R. Δηλαδή είναι registered trademark αυτό. Δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανένας. Όποιος το χρησιμοποιήσει χωρίς να είναι τα προϊόντα του συμβατά, θα πάει φυλακή. Εντάξει. Αυτό σημαίνει registered trademark. Όχι λοιπόν απλώς συμβατά. Το τελευταίο και το βάζω και με bold. Για να πετύχει μια εγκατάσταση γενικώς ηλεκτρομηχανολογική, θα πρέπει να απαιτείται τεχνική τεκμηρίωση της εγκατάστασης. Δεν θα φύγει ο τεχνικός και θα πάρει το τευτέρι μαζί του και θα ξέρει μόνο εκείνος την εγκατάσταση. Εντάξει. Το ξενοδοχείο είναι ιδιοκτησία σας, των ιδιοκτητών. Εντάξει. Δεν ξέρω πόσοι είστε ιδιοκτήτες ξενοδοχείου εδώ πέρα. Δεν είναι ιδιοκτησία αυτού που το έφτιαξε. Άρα λοιπόν παράδοση τεχνικής τεκμηρίωσης. Το KNX το υποστηρίζει αυτό. Το εργαλείο προγραμματισμού, το ETS, αυτό το μοναδικό που σας είπα που υπάρχει, το έχει υλοποιημένο μέσα έτοιμο και με το πάτημα ενός κουμπιού είναι τόσο εύκολο, σας βγάζει την τεχνική τεκμηρίωση της εγκατάστασης. Τυπώνετε, την παίρνετε σε φάκελο, τη βάζετε στο αρχείο του ξενοδοχείου και έχετε την τεχνική τεκμηρίωση. Ξέρετε τι συνδέεται
με τι μιλάει με τι και τι συσκευές έχετε εγκαταστημένες στην εγκατάστασή σας. Γι' αυτό είναι με bold. Πονάει πάρα πολύ στην αγορά η μη εφαρμογή αυτού. Εγώ αυτά είχα να σας πω μέσα σε αυτό το λίγο χρόνο. Θα μπορούσα να μιλάω για μέρες για το KNX. Κρατήστε αυτό εδώ. Αυτό ξεκινάει από το δικό μας το σύνδεσμο, που είναι το site της ελληνικής KNX, και από εκεί μπορείτε να βρεθείτε στην KNX Association την κεντρική. Υπάρχει Twitter, υπάρχει Instagram, υπάρχουν τα πάντα, αλλά αυτά εδώ είναι marketing. Εγώ είμαι μηχανικός. Δεν καταλαβαίνω πολλά από τέτοια. Κάποιοι άλλοι τα καταφέρουν καλύτερα να τα λένε στο marketing. Εδώ, λοιπόν, θα βρείτε πολλή πληροφορία για το ποια είναι η τεχνολογία, τι υποστηρίζει η τεχνολογία, ποιοι είναι οι πιστοποιημένοι τεχνικοί, ονόματα, όλα. Έχετε ένα πρόβλημα στην εγκατάσταση, δεν βρίσκετε το Μπαρμπαγιάννη που σας το έφτιαξε το σύστημα, θα βρείτε το Μπαρμπανίκο, θα βρείτε κάποιον άλλον. Αρκεί να έχετε κάνει αυτό. Θα πάρετε την τεχνική τεκμηρίωση, να την έχετε στην εγκατάστασή σας. Εντάξει. Λοιπόν, από μένα αυτά και είμαι στη διάθεσή σας.